Πρέπει να καταστρέψω οτιδήποτε. Θα αρχίσω να βαράω κόσμο. Δεσποινής, άγιασε! Νομίζω πως ξέρω τι θέλεις! Νομίζω ξέρω τι θέλεις! Οκ, μπες στο ψητό. Υπάρχει μόνο μία περίπτωση κάποιος σαν εσένα μου μιλάει και αυτός είναι ο λόγος που μου μιλάς. Sorry, πιστεύω έχεις λάθος ιδέα. Δεν σκόπευα να γίνουμε φίλοι ή κάτι τέτοιο. Απλά ξέχασέ το. Αυτός είναι ο λόγος! Δες! Το Project Pegasus! Ο πρόεδρος τον είπα πήγε στον Άρη και συναντήθηκε με εξωγήινους! Κάτσε, τι? Σε ενδιαφέρει να σε αίρεση, έτσι δεν είναι? Δεν πιστεύω στα UFO, στους εξωγήινους ή ό,τι είναι αυτό. Δεν είναι UFO! Είναι UAP! Είναι άγνωστα εναέρια στην κυριολεξία! Δεσποινής, άγιασε! Νομίζω πως ξέρω τι θέλεις! Ξέρω τι Δεσποινής, άγιασε! Ξέρω τι θες! Ξέρω τι θέλεις! Γαμώ τη μάνα του. Θα αρχίσω να βαράω κόσμο. Πρέπει να καταστρέψω οτιδήποτε. Θα αρχίσω να βαράω κόσμο. Αρχίδια τούμπανα. Sorry, πιστεύω έχεις λάθος ιδέα. Δεν σκόπευα να γίνουμε φίλοι κάτι τέτοιο. Απλά ξέχασέ. Αυτός είναι ο λόγος! Δες! Το Project Pegasus! Αυτός είναι ο λόγος! Δες! Το Project Pegasus! Ο πρόεδρος τον είπα πήγε στον Άρη και συναντήθηκε... Αυτός είναι ο λόγος! Δες! Πήγε στον Άρη και συναντήθηκε με... Εντάξει, ήταν... δεν πιστεύω στα UFO, στους εξωγήινους ή οτιδήποτε είναι αυτό. Υπάρχει μόνο μία περίπτωση κάποιος σαν εσένα μου μιλάει και αυτός είναι ο λόγος που μου μιλάς. Kita